Βλέπω μάλιστα τη συνάντηση αυτή ως μια ευκαιρία να ψηλαφίσουμε με την αναγκαία ασφαλώς συντομία δύο σκοτεινές περιόδους της ελληνικής ιστορίας, οι οποίες δεν άφησαν ανέγκυκτο και τον εκκλησιαστικό οργανισμό. 12 Δεκεμβρίου 1916. Η αυτοκέφαλη ακριβώς υπήν Εκκλησία της Ελλάδος, που τα όρια της φτάνουν έως τη Θεσσαλία και τα Επτάνησα, αλλά δεν περιλαμβάνουν την Κρήτη και τις νέες χώρες, που τότε δεν είχαν δοθεί ακόμη προσδιοίκηση σε αυτήν, ρίχνει κυριολεκτικά και μεταφορικά τον λίθο του αναθέματος κατά του Ελευθερίου Βενιζέλου, του επιβουλευθέντος την βασιλείαν και την πατρίδα και καταδιώξαντος και φυλακίσαντος αρχιερείς. Η δικαιολογητική θεμελίωσή του αρθρώνεται στα δύο σκέλη του, το πρώτο εκ των οποίων αποκαλύπτει ανερυθρίαστα τον πολιτικό χρωματισμό του. Βρισκόμαστε άλλωστε εν μέσω του εθνικού διχασμού, ανάμεσα σε βενιζελικούς και βασιλόφρονες, ο οποίος βρίσκεται στο αποκορύφωμά του. Η χώρα έχει κοπεί στα δύο και στα πολιτικά πράγματα κυριαρχούν τα δύο β, σύμφωνα με το ομότιτλο έργο της πατρινής συγγραφέως Αθηνάς Κακούρη. Από τη μια, ο Βενιζέλος, ο οποίος επιθυμεί τη συμμετοχή της Ελλάδας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο στο πλευρό των Άγγλων και των Γάλλων. Από την άλλη, ο βασιλιάς Κωνσταντίνος, ο οποίος υπερασπίζεται θεωρητικώς την ουδετερότητα της χώρας. Ο Βενιζέλος ηγείται στη Θεσσαλονίκη της προσωρινής κυβερνήσεως της Εθνικής Άμυνας, ενώ ο βασιλιάς Κωνσταντίνος διοικεί το κράτος των Αθηνών. Το πολιτικό αυτό κλίμα δεν αφήνει ατυχώς αμέτωχο και τον εκκλησιαστικό οργανισμό. Οι Μητροπολίτες της λεγόμενης Παλαιάς Ελλάδας, οι περιοχές που είχαν ελευθερωθεί πριν από το 1912, υπό τον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών Θεόκλητο Μινόπουλο, συντάσσονται με τον Κωνσταντίνο, ενώ οι Μητροπολίτες των νέων χωρών με τον Βενιζέλο. Ο τελευταίος καταφθάνει τον Ιούνιο του 1917, μετά από την επικράτησή του στην Αθήνα. Η αδυναμία συνεργασίας του με τον Μητροπολίτη Αθηνών Θεόκλητο Μινόπουλο, εξαιτίας της συμμετοχής του τελευταίου στο εναντίον του ανάθεμα, είναι προφανής. Η διέξοδος επιτυγχάνεται με μάλλον ανορθόδοξο τρόπο και δει με τη δημοσίευση στην εφημερίδα της κυβερνήσεως στις 11 Ιουλίου 1917 νομοθετικού διατάγματος με το οποίο μέλη της Ιεράς Συνόδου μπορούν, ενώ διαρκεί η θητεία τους, να απαλλάσσονται από τα καθήκοντά τους με βασιλικό διάταγμα που εκδίδεται μετά από πρόταση του Υπουργικού Συμβουλίου. Η αναπλήρωσή τους θα γίνεται υπό της κυβερνήσεως κατά την ανέλεγκτη κρίση της και όχι κατά την τάξη των πρεσβείων της αρχιεροσύνης όπως συνέβαινε μέχρι τότε. Είναι προφανές ότι η εξέλιξη αυτή δεν επιβεβαιώνει τον κατά τα λοιπά θρησκευτικό φιλελευθερισμό του Ελευθερίου Βενιζέλου, αλλά ατυχώς προδίδει μια πολιτιοκρατική λογική στην τυπολογία των σχέσεων πολιτείας και εκκλησίας. Η περιπέτεια της Εκκλησίας της Ελλάδος δεν είχε όμως τελειώσει. Ο νέος Μητροπολίτης Αθηνών, Μελέτιος Μεταξάκης, ο οποίος διαδέχθηκε τον Θεόκλητο μετά από την καθαίρεση του τελευταίου τον Οκτώβριο του 1917 με απόφαση του Ανωτάτου Εκκλησιαστικού Δικαστηρίου, απομακρύνθηκε από τον θρόνο του αμέσως μετά τις εκλογές της 1ης Νοεμβρίου 1920, τις οποίες έχασε ο Βενιζέλος. Στον θρόνο των Αθηνών επανήλθε ο καθηρημένος Θεόκλητος. Ο τελευταίος είχε λίγο αργότερα και πάλι την ίδια τύχη. Μετά την επανάσταση του Πλαστήρα, το Σεπτέμβριο του 1922, απομακρύνθηκε εκ νέου από τον θρόνο των Αθηνών. Την ίδια στιγμή, στην άλλη άκρη του Αιγαίου, η γη της Ιωνίας βιώνει με τον πλέον ζωφερό τρόπο τα απόνερα αυτού του εθνικού διχασμού. Στις 26 Αυγούστου καταρρέει το ελληνικό μέτωπο στο Αφιόν Καραχισάρ. Η τελευταία πράξη του δράματος γράφεται στη Σμύρνη, την πρωτεύουσα της Ιωνίας, τον Σεπτέμβριο του 1922, κάτω από τα απαθή βλέμματα των δυτικών συμμάχων της Ελλάδας. Γράφει σχετικά ο Μητροπολίτης Τραπεζούντος Χρύσανθος μετά το τέλος της ανθρωποσφαγής. Ανοίγουν εισαγωγικά. Με την ένοχη συμμετοχή δύο μεγάλων δυνάμεων της Δύσεως, της Γερμανίας και της Αυστρίας, κατά τα έτη 1914-1918, εσφάγει από τους Νεότουρκους ολόκληρον έθνος, το Αρμενικών, και εκατοντάδες χιλιάδες Ελλήνων απεσπάστησαν διέως των εστιών τους και απέθανον στην εξορία. Με την ένοχη συμμετοχή των συμμαχικών χριστιανικών δυνάμεων της Δύσεως, κατά τα έτη 1919-1922, το εθνικό κίνημα των Τούρκων υπό τον Μουσταφά Κεμάλ συνεπλήρωσε το έργο των Νεοτούρκων. Κλείνουν τα εισαγωγικά.
Από τη μεριά του, ο Οικουμενικός Πατριάρχης Μελέτιος Μεταξάκης, περιγράφοντας την δραματική κατάσταση, στην οποία είχαν περιέλθει οι χριστιανοί της Ανατολής, γράφει σε εγκύκλιο του στις 16 Σεπτεμβρίου 1922. Ανοίγουν εισαγωγικά. Η Εκκλησία ως άλλη Ραχήλ θρηνεί και κλαίει και οδύρεται δια τα μη υπάρχοντα πλέον τέκνα αυτής. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Μετά τον τερματισμό των πολεμικών συγκρούσεων και τη φυγή του ελληνικού στρατού από τη Μικρά Ασία, οι συμμαχικές δυνάμεις αποφασίζουν να καλέσουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων τις δύο αντίπαλες δυνάμεις, την Ελλάδα και την Τουρκία. Η συνδιάσκεψη της ειρήνης άρχισε τις εργασίες της στη Λοζάνη στις 21 Νοεμβρίου 1922. Στις 30 Ιανουαρίου του επομένου έτους, 1923, 6 μήνες πριν να συνομολογηθεί η συνθήκη της Λοζάνης, υπογράφηκε η Σύμβαση περί ανταλλαγής των ελληνικών και μουσουλμανικών πληθυσμών που καθόριζε την ανταλλαγή των κατοίκων ανάμεσα σε Ελλάδα και Τουρκία, η οποία δημιούργησε πολλές ανατοποθετήσεις πληθυσμών. Στο πλαίσιο αυτό, στα τέλη του 1923, η μικρασιατική καταστροφή και η επακόλουθη ανταλλαγή των πληθυσμών αφήνουν την Μεγάλη του Χριστού Εκκλησία καθημαγμένη και εμπερίστατη. Στα 1923 με 1925, η εικόνα της παρουσιάζεται ριζικά διαφορετική από εκείνη του 1900. Το ποίμνιό της στην Τουρκία, από σχεδόν 2 εκατομμύρια, μειώθηκε σε μόλις 120.000 περίπου στην Κωνσταντινούπολη και στα νησιά της Σύμβουλου και της Τενέδου. Από το εκτεταμένο και διευρυμένο δίκτυο των επισκοπών της στη Μικρά Ασία και την Ανατολική Θράκη, παρέμεινε μόνο η Μητρόπολη της Χαλκιδόνας στο ασιατικό τμήμα της Κωνσταντινούπολης και η Μητρόπολη των Βέρκων στα μακρινά προάστια της πόλης. Οι ατυχείς χειρισμοί και κυρίως τα πολιτικά πάθη του διχασμού μεταξύ βενιζελικών βασιλικών, που ευθύνονται εν πολλοίς και για τη μικρασιατική καταστροφή, έπληξαν την ελληνική πολιτική σκηνή για 2 δεκαετίες. Αλλά και στον εκκλησιαστικό χώρο και δι' στο Οικουμενικό Πατριαρχείο είχαν ως συνέπεια να τρωθεί το κύρος του θεσμού. Οι υπάρχουσες πληροφορίες στο επίσημο δημοσιογραφικό όργανο του Οικουμενικού Πατριαρχείου, την Εκκλησιαστική Αλήθεια, αποτυπώνουν την εικόνα και τα γεγονότα της δραματικής αυτής εποχής. Οι ζωφερές αυτές εξελίξεις δεν ευνόησαν, όπως ήταν φυσικό και αναμενόμενο, τον έγκαιρο εκκλησιαστικό διακανονισμό του καθεστώτος των Μητροπόλεων των νέων χωρών. Ο όρος είναι πολιτικός και πλήρως αδόκιμος εκκλησιαστικά, καθώς για την ακρίβεια του λόγου πρόκειται για τις Μητροπόλεις του κλίματος του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Έτσι, ο όρος περιγράφει τις Μητροπόλεις των περιοχών εκείνων, οι οποίες προσαρτήθηκαν στην ελληνική επικράτεια μετά από τους Βαλκανικούς πολέμους του 1912-1913 και περιλαμβάνουν την Ήπειρο πλην της Άρτας, τη Μακεδονία, τη Δυτική Θράκη, την Ελασσόνα από τη Θεσσαλία και τα νησιά του βόρειο-ανατολικού Αιγαίου. Η διαρρύθμιση αυτή της εκκλησιαστικής εκκρεμότητας πραγματώθηκε τελικά μόλις το 1928, με την Πατριαρχική και Συνοδική Πράξη της 4ης Σεπτεμβρίου. Με την πράξη αυτή, το Οικουμενικό Πατριαρχείο ανέθεσε επιτροπικώς και υπό 10 ρητούς όρους τη διοίκηση των εκκλησιαστικών επαρχιών των νέων χωρών στην αυτοκέφαλη Εκκλησία της Ελλάδος. Μεταξύ των όρων αυτών καταλέγονται η ισότιμη συμμετοχή των ιεραρχών των επαρχιών αυτών του Οικουμενικού Θρόνου στα όργανα διοίκησης της Εκκλησίας της Ελλάδος, η μνημόνευση από τους αρχιερείς των νέων χωρών του ονόματος του Οικουμενικού Πατριάρχου, η απαγόρευση των αρχιερατικών μεταθέσεων, το δικαίωμα του εκλήτου ενώπιον του Οικουμενικού Πατριάρχου και η διατήρηση απαραμείωτων των δικαιωμάτων του Οικουμενικού Θρόνου επί των πατριαρχικών και σταυροπηγιακών μονών που βρίσκονται στην Ελλάδα. Ωστόσο, η εφαρμογή της πράξης στην εκκλησιαστική πρακτική κατά τα 95 περίπου χρόνια της ισχύως της, 1928-2022, δεν υπήρξε ανέφελη, με αποτέλεσμα να καθίσταται συχνά σημείων αντιλεγόμενων που δυναμητίζει ευκαίρος ακέρος τις έθραυστες ούτως ή άλλως σχέσεις των δύο εκκλησιών. Η αιτία αυτής της εκκλησιαστικής διχοστασίας εντοπίζεται στη διαφορετική ερμηνευτική προσέγγιση της πράξης από τις δύο εκκλησίες, με το Οικουμενικό Πατριαρχείο να προτάσει την κανονικότητα και να επιμένει στην αυστηρή τήρηση του συνόλου της πράξης και με την Εκκλησία της Ελλάδος να επικαλείται την νομιμότητα και να προκρίνει την ανάγκη τήρησης του καταστατικού της χάρτη, ο οποίος συνιστά
αποκεκτημένη ίσως ταχύτητα, όπως άλλωστε ήδη από την εποχή της Βαβαρικής Αντιβασιλείας όλοι οι προηγούμενοι, νόμο της ελληνικής πολιτείας. Αυτή η ερμηνευτική τριβή έφτασε στο αποκορύφωμά της τη διετία 2003-2004, οδηγώντας στη διακοπή της εκκλησιαστικής κοινωνίας μεταξύ των δύο εκκλησιών, η οποία αποκαταστάθηκε μετά από παρέμβαση και της ελληνικής πολιτείας την άνοιξη του 2004. Στη συνάφεια αυτή κρίσιμη παράμετρο αποτελεί το ζήτημα της συνταγματικής κατοχύρωσης της πράξης του 1928, η οποία μνημονεύεται για πρώτη φορά στο ισχύον Σύνταγμα του 1975 και δει στο άρθρο 3, παράγραφος 1. Το ερώτημα που γεννάται είναι εάν η εν λόγω αναφορά υποδηλώνει την πρόθεση του συντακτικού νομοθέτη να περιβάλλει με ιδιαίτερη συνταγματική προστασία το σύνολο των διατάξεων και των όρων της πράξης του 1928. Κατά την πάγια νομολογία του Συμβουλίου της Επικρατείας και την κρατούσα στη θεωρία άποψη, η συνταγματική κατοχύρωση περιορίζεται μόνο στον τρόπο συγκρότησης της διαρκούς Ιεράς Συνόδου, δηλαδή από Μητροπολίτες λαμβανωμένους εναλλάξ κατά τα πρεσβεία της Αρχιεροσύνης και κατ' ίσο αριθμό από τις επαρχίες της Αυτοκέφαλης Εκκλησίας της Ελλάδος και από εκείνες των νέων χωρών. Επομένως, σύμφωνα με την άποψη αυτή, δεν υφίσταται ως προς τις υπόλοιπες διατάξεις της πράξης του 28 συνταγματικός περιορισμός να θεσπιστεί από τον κοινό νομοθέτη διαφορετική ρύθμιση. Ανεξαρτήτως πάντως των επιμέρους θεωρήσεων της πράξης του 1928, δεν πρέπει να αγνοείται η πολύ ενδιαφέρουσα και κατά την άποψή μου ορθότερη άποψη ότι η συνεπής εφαρμογή της αυτοδιοίκησης των θρησκευτικών κοινοτήτων, άρα ασφαλώς και της επικρατούσας θρησκείας, θα σήμαινε την πλήρη ισχύ του εν λόγω πατριαρχικού κειμένου, πράγμα που αφενός θα καθιστούσε χωρίς αντικείμενο τη σχετική διένεξη, αφετέρου δε θα αποτελούσε ένα ακόμη σημαντικό βήμα στην κατεύθυνση της πλήρους και ουσιαστικής αυτοδιοίκησης της Εκκλησίας της Ελλάδος. Οι λόγοι της συμβατικής αυτής ρύθμισης πρέπει οπωσδήποτε να αναζητηθούν στις οδυνηρές συνέπειες της μικρασιατικής καταστροφής του 1922, η οποία προκάλεσε όχι μόνο παρατεταμένη ένταση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις, αλλά και τη διάλυση της εκκλησιαστικής δικαιοδοσίας του Οικουμενικού Πατριαρχείου της Μητροπόλης της Μικράς Ασίας με το μεγάλο ρεύμα προσφύγων στην Ελλάδα. Πράγματι, το όλο σχεδόν σώμα της εκκλησιαστικής δικαιοδοσίας του Οικουμενικού Πατριαρχείου κατέφυγε κατά τις τραγικές εκείνες στιγμές στην Ελλάδα. Έτσι, το Πατριαρχείο βρέθηκε αντιμέτωπο με δύο δεδομένα. Από τη μια μεριά, με την αποψήλωση από το εντός της Τουρκίας ποιμνιότου και από την άλλη με την περιστασιακή ποιμαντική δυσχέρεια για την ελεύθερη άσκηση της άμεσης κανονικής δικαιοδοσίας του στις Μητροπόλεις των νέων χωρών. Ο συνδυασμός αυτών των δύο παραγόντων καθιστά ευεξήγητη την επιλογή του Οικουμενικού Πατριαρχείου να μην στοιχηθεί στην περίπτωση των Μητροπόλεων των νέων χωρών με την εθιμική πρακτική που αποτυπώνεται στη φράση «τα εκκλησιαστικά της πολιτικής συμμεταβάλλεστε ίωθε» και είχε εφαρμοστεί στην περίπτωση των επαρχιών τόσο της Επτανήσου 1766 όσο και της Θεσσαλίας και τμήματος της Υπήρου 1782, την πολιτική προσένωση των οποίων στην ελληνική επικράτεια ακολούθησε η εκκλησιαστική αφομοίωσή τους από την ενελλάδια αυτοκέφαλη εκκλησία. Υπάρχουν όμως νομίζω και δύο ακόμη παράμετροι που πρέπει να αναδειχθούν. Πρώτον, η ανεπίτρεπτη εμπλοκή της Εκκλησίας της Ελλάδος στα πάθη του εθνικού διχασμού, που κορυφώθηκε με τη συμμετοχή της στο ανάθεμα κατά του Ελευθερίου Βενιζέλου στα τέλη του 1916, δημιούργησε, νομίζω, ένα δυσμενές δεδικασμένο για τη φυσιογνωμία μιας εκκλησίας, η οποία μετρούσε ήδη μόλις 66 χρόνια ζωής. Η εξέλιξη αυτή αποτέλεσε στρέβλωση της σωτηριολογικής φύσεως της Ορθόδοξης Εκκλησίας και ανάρμοστη ανάμειξή της στις διαμάχες πολιτικών παρατάξεων, καθώς κατέστη έτσι, ανοίγουν εισαγωγικά, θεραπενής της μιας των αντιμαχόμενων μερίδων, επιβλάβη της ετέρας, εις εκείνην μεν ευχάς και ευλογίας επιδαψιλεύουσα, κατά ταύτης δε αράς και αναθέματα εξαπολύουσα. Έδειξε με τη στάση της αυτή η Εκκλησία της Ελλάδος ότι αποστασιοποιείται εκούσα άκουσα από τους ορισμούς και τις προβλέψεις του Πατριαρχικού και Συνοδικού Τόμου της 29ης Ιουνίου του 1850. Η πράξη αυτή του Πατριαρχείου
ανακήρυξε κανονικώς αυτοκέφαλη την Εκκλησία της Ελλάδος υπό ρητούς όρους, μεταξύ των οποίων καταλεγόταν ότι η Εκκλησία της Ελλάδος θα διοικείται, ανοίγουν εισαγωγικά, κατά τους θείους και ιερούς κανόνας, ελευθέρως και ακολήτως από πάσης κοσμικής επεμβάσεως. Τούτο σημαίνει ότι το Πατριαρχείο προσέβλεπε σε μια Εκκλησία ζώσα και ελεύθερη, ανεξάρτητη από το κράτος. Προσανατόλιζε δηλαδή τα πράγματα προς μια σαφή διάκριση Εκκλησίας και Πολιτείας. Ο εγκλωβισμός της Εκκλησίας της Ελλάδος στα γρανάζια του εθνικού διχασμού έδειξε ότι εν Ελλάδη η Εκκλησία αποδείχθηκε μάλλον ανέτοιμη να φανεί αντάξια των πατριαρχικών προσδοκιών και οραματισμών. Μένει να διερευνηθεί εάν και κατά πόσο αυτό το γεγονός έπαιξε το δικό του δευτερεύοντα έστω ρόλο στη συγκεκριμένη διευθέτηση του εκκλησιαστικού καθεστώτος των νέων χωρών. Και δεύτερον, όπως έχει υποστηριχθεί, η σημαντικότερη εξέλιξη στη ζωή του Οικουμενικού Πατριαρχείου κατά την περίοδο που ακολούθησε την Εκκλησιαστική καταστροφή και την εκδίωξη του μεγαλύτερου αριθμού του ορθόδοξου πληθυσμού από την Τουρκία, ήταν η ανάπτυξη ενός μοντέλου μιας μη εθνικής ορθόδοξης εκκλησίας εντός της δικαιοδοσίας. Το μοντέλο αυτό βρήκε κατά κάποιον τρόπο πεδίο εφαρμογής και στις Μητροπόλεις των νέων χωρών, οι οποίες δεν αφομοιώθηκαν από την Εκκλησία της Ελλάδος, αναγκαίο δημιούργημα του εθνικού ελληνικού κράτους, αλλά εξακολούθησαν να ανήκουν κατά το κανονικό μέρος στο Πατριαρχείο, το οποίο υποστασιάζει την οικουμενικότητα της Εκκλησίας. Σας ευχαριστώ πολύ.